Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος και φέραμε εμείς τα χρέη τους και φορτώσαμε τα στην Κύπρο. Είχε 15 δισεκατομμύρια μη εξυπηρετούμενα χρέη. Μετά, όταν έκαναμε το πράγμα και τραβούσαμε το ΕΛΑ, που τα 9 δισεκατομμύρια ΕΛΑ που πιάσαμε, τα 5,5 τραβήσαν τα υποκαταστήματα στην Ελλάδα, άρα ήβρασα ως τώρα 20 δισεκατομμύρια και τραβούσαν τα από τα παρακτήματα της Κύπρου και της Λαϊκής. Τραβούσαν τα νέα έκανα ξεπίνες δάνεια γιατί ξέραν που ήταν να γίνει. Και ήβρασαν 20 δισεκατομμύρια. Επουλήσαμε τα υποκαταστήματα και χάσαμε άλλα 3,5 δισεκατομμύρια και έχουμε πόσο πρόβλημα είναι η Κύπρο. 20 δισεκατομμύρια. Τα λεφτά που λέγαμε. Αν ο διοικητής δεν έδινε την άδεια... Σας παρακαλώ, πρέπει να τελειώσει. Μα ξέρεις τα λάγα τη μουράς του. Ο Γενόπουλος στο κοινό του και στην Κύπρο και δεν έκανε την άδεια. Θέλετε να βγάλουμε το πρώτο πράγμα. Έκαμε 17 διευθυντές, αν δεις 5 που είχε και όρασε τους ούλους και που ένα Μερσεντές πριν να βγάλει και έβαλαν και μες στην τράπεζα του καθημερινού της Λαϊκής, δεν μπορεί να μας το επιβεβαιώσει, έβαλαν τους και πόνας, αν δεν έχω λάθος, 1.000 ευρώ στον καθένα των λογαριασμών. Τώρα αμενούλοι μας εδώ. Λοιπόν, θέλω και εγώ εκ μέρους του κινήματος να πω δύο λόγια. Το κίνημα υποχρεώθηκε κατά κάποιον τρόπο με την συγκυρία να οργανώσει τούτη την ενημέρωση των δανειοληπτών για να ξέρει ο καθένας τα προσωπικά του τα δάνεια πώς θα τα χειριστεί. Η πολιτική πλευρά της δουλειάς μας είναι ξεκάθαρη. Εμείς υποστηρίζουμε ότι αυτή την κρίση προσπαθούν να τη φορτώσουν στον εργαζόμενο με τον Α, τον Β, τον Γ τρόπο. Είτε Ευγενόπουλοι, είτε οτιδήποτε άλλο. Και αυτό το πράγμα είναι εκείνο για το οποίο οργανωθήκαμε. Όχι απλά για να δούμε συμβουλές στον καθένα που δεν μπορεί να χειριστεί το δάνειο του, αλλά για να αντιμετωπίσουμε όταν λέμε πολιτικά το ζήτημα, αυτό ακριβώς εννοούμε. Αυτή η κρίση ξεκίνησε από την Αμερική, έφτασε στην Ευρώπη, έφτασε στην Ελλάδα. Σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει μια άρνηση πληρωμής, όχι από τον καθένα ξεχωριστά, αλλά από έναν ολόκληρο λαό. Αυτό το πράγμα είναι ένα παράδειγμα που μπορεί να γονατίσει τις πολιτικές της λιτότητας, αφού θέλετε να πολιτικολογήσουμε. Αυτό το παράδειγμα μπορεί να γονατίσει τις πολιτικές της λιτότητας στην ίδια Ευρώπη. Και πρέπει να το κοιτάζουμε με έννοια και πρέπει να οργανωνόμαστε σαν απλοί πολίτες σε κινήματα σαν τούτο. Εμείς θεωρούμε τον εαυτό μας σαν κίνημα το οποίο θέλει να αντιδράσει στον δρόμο, στις πλατείες, με συγκεκριμένες ενέργειες. Πιέρνουμε στην Βουλή βεβαίως πολιτισμένα, εκαταθέσαμε μηνύματα, εκαταθέσαμε την άποψή μας, αλλά όταν μαζικοποιηθεί το κίνημα, μαζί με άλλους ανθρώπους οι οποίοι είναι έτοιμοι να αγωνιστούν, θα αγωνιστούμε για να μην πληρώσει την κρίση αυτός που εργαζόταν τόσα χρόνια και δουλειές και πλήρωνε τη δόση του. Τούτο που είπες είναι ο θεμέλιος πας στον οποίο οικοδομήσαμε το κίνημα. Το θεμέλιο είναι αποκαταστήστε τα εισοδήματα του κόσμου και τότε θα μιλήσουμε για δόσεις και για οτιδήποτε άλλο. Αλλιώς προτείνουμε ένα δωδεκάλογο που να βρουν τα λεφτά. Ένα δωδεκάλογο που μπορεί να βρεθούν λεφτά. Και έχει να κάνει και με τούτα που είπε ο Χρήστος. Τι που επίας μπορούν να έρθουν πίσω. Αλλά κυρίως αντιλαμβανόμαστε ότι τούτη η κρίση δεν είναι κρίση που ήρθε για να περάσει. Είναι κρίση που ήρθε να μείνει και προσπαθούν να μας τη φορτώσουν σαν εργαζόμενοι. Θέλω να πω δύο λόγια, για ποιο είχα πάρα πολλά χρόνια. Ξεκινάω το τελευταίο που είπε ότι η κρίση ήρθε. Δεν ήρθε η κρίση δεκακτική. Φέραν την κοινή σκοπιμότητα. Πρώτο. Δεύτερο, η κρίση η οποία υπάρχει, η κατάνοια του καταστροφμένου Κοσμάκη είναι μια ιδεολογική πράξη, όπως είπα και άλλοι, είναι πολιτική ναι, είναι οικονομική ναι,
Αλλά εγώ προσθέτω ότι είναι ταξική ιδεολογική υπάλληλοι, ο πόλεμος τούτος, για να μας φάνε πίσω τις κατακτήσεις μας για 100 χρόνια τώρα που με θυσίες και αίμα και υδρότα αποκτήσαμε. Οποιοςδήποτε από εδώ πέρα στην Κύπρο ή σε όλον τον κόσμο διαφωνεί με τούτο ότι είναι ιδεολογική ταξική πάλι, ας διερωτηθεί γιατί ξεκουμπλούνται οι επιχειρήσεις για την κερδίς, οι οποίες είναι μια δειλά έστω αλλά σταθερά βήματα προς μια νέα κοινωνία που να έχει ο λαός μέρισμα, να έχει λόγο και να μην είναι πάντοτε του τοκογλύφου ούτε του κεφαλαιοκράτη, γιατί ξεκουρούνται και γίνονται, αποκρατικοποιούνται και ας είναι και το κράτος ταξικό, ας είναι κεφαλαιοκρατικό. Και εκείνον το φοβούνται και θέλουν να βάζουν τον φιλελευθερισμό, τον άκρητο φιλελευθερισμό. Λοιπόν, όσον αφορά με τις τράπεζες, καλά ήταν ο κύριος ότι δεν μου έχει καμία κυβέρνηση, καμία δεν δύναται να αφαιρέσει, να επένδυσει στις τράπεζες. Ο κύριος Αναστασιάδης μόλις βγήκε η πρώτη δουλειά ήταν να σταματήσει το επικοινωνία για τις τράπεζες. Τι έγινε εκεί, επανέλεγε η Ευρωπαϊκή από την Ευρώπη και του σταματάει, κυρία, έχει δικαίωμα, υπάγεται σε εμάς.